κάτω στην Αίγυπτο, στην Αλεξάνδρεια, ήταν μαζεμένοι οι πιο σοφοί άνθρωποι του κόσμου. Γέροντες πολυδιαβασμένοι, που ξέραν καλά να γράφουν και να μιλούν τα ελληνικά. Και είχαν μαζευτεί για ένα σπουδαίο έργο. Διαβάζαν τα ιερά βιβλία των Εβραίων και τα ξανάγραφαν στα ελληνικά. Σύμφωνα με τη διαταγή του βασιλιά Πτολεμαίου. Φαντάσου πόση σοφία κλείναν μέσα τους εκείνα τα 70 γέρικα κεφάλια. Ένας από τους ξακουστούς σοφούς, ο ιερέας Σιμεών ο Εβραίος, ήταν μέρες τώρα βαθιά συλλογισμένος. Διάβασε στον Ισαΐα τον προφήτη κάτι για μία Παρθένο, λέει, που θα γεννήσει το γιο του Θεού. Ήταν ευσεβής, ιερουργός του υψίστου Σιμεών. Μα τούτο δω δεν το χωρούσε το μυαλό του. Και πάλι συλλογιζότανε. Τι έκανε λάθος ο προφήτης? Πότε τάχα θα γινότανε αυτό? Θα ζούσε για να το ειδεί? Μήπως δεν είναι έτσι? Μήπως είχε κάνει λάθος και ήθελε άλλο να φανερώσει ο Ισαΐας? Αυτές και άλλες όμοιες σκέψεις κλέβαν τον ύπνο του σοφού Εβραίου, καθώς τριγύριζαν νύχτα μέρα στο νου του. Κάποτε τελείωσε η εργασία. Πήραν οι Εβδομήκοντα τον δρόμο τους για την πατρίδα του ο καθένας. Ξεκίνησε και ο Σιμεών για τη μακρινή Ιερουσαλήμ. Πήγαινε με καμήλα στην αρχή. Σαν φτάσανε στον Νείλο, όμοιο με θάλασσα ήταν το ποτάμι. Μπήκε σε ένα καράβι για να περάσει αντίπερα. Στο νου του, πάλι εκείνος, του Θεού Υιός, και η Παρθένος και η σωτηρία του κόσμου. Να είναι αλήθεια? Σηκώνει ο γέροντας στον ουρανό τα μάτια του. Ξεχύλισε η καρδιά του, πάει να σπάσει. Κύριε, Κύριε των Πατέρων μας, λέει, αν είναι αλήθεια αυτό που διάβασε στον Ισαΐα, κάνε ένα θαύμα να το πιστέψω και να ησυχάσουν οι λογισμοί της αμφιβολίας μου. Να, λέει, και βγάζει από το δάχτυλό του το χρυσό το δαχτυλίδι με το μεγάλο ρουμπίνι. Να, τούτο το δαχτυλίδι, τώρα δά το πετάω στον ήλο. Κάνε την αληθινή προφητεία, να ξανάρθει στα χέρια μου. Πετά το δαχτυλίδι μέσα στα θολά νερά του ποταμού, που τρέχουν αρωματικά κατά τη θάλασσα, και το καράβι φεύγει. Ησύχασε η ψυχή του γέροντα. Τώρα το ξέρει, θα το απαντήσει ο Θεός. Μέρες κρατούσε αυτό το μακρινό ταξίδι. Έφτασε ο Σιμεών στον τόπο του, στην Ιερουσαλήμ, και τράβηξε στο μακρινό του ερημητήριο, να ξαποστάσει από το ταξιδιού του σκόπους. Την άλλη κιόλας μέρα έφερε κάποιος ένα ολόφρεσκο ψάρι στο γέροντα, και ως άνοιξε την κοιλιά του για να το καθαρίσει, να, και πετάχτηκε μέσα από τα σπλάχνα του το δαχτυλίδι, που 2-3 μέρες πιο μπροστά είχε ο ίδιος ρίξει μέσα στον Νείλο τα νερά. Κλαίει βουβά ο γέροντας, ύστερα γονατίζει, βρέχει με δάκρυα τις πλάκες του ηρωμικού του κελιού και δέεται. Κάνε, Κύριε, να μην πεθάνω, ώσπου να δουν τα μάτια μου τον γιο σου, το σωτήρα μου. 270 χρόνια λένε πως έζησε ο Σιμεών. Γέρος πολύ, ούτε μπορούσε πια να πάει στο ναό. Εκεί στο καταμόνας, στο κελάκι του, με προσευχή και με νηστεία, περίμενε. Ένα πρωί, λες και πήρε μήνυμα. Ξεκίνησε αργά-αργά για το ναό. Πόσες ώρες περπατούσε. Σαν έφτασε και έκανε τις μετάνοιές του προς τον πόμο. Να, και μπαίνει στο ναό μία νεαρή όμορφη κόρη. Βγαίνει ο γέροντας, την υποδέχεται. Παίρνει στα χέρια το μωρό της, τον Θεό του, και ψιθυρίζουν τα γέρικα του χείλη. Νίνα πολύ εις τον δούλον σου, και τρέχουνε τα μάτια του Σιμεών του Θεοδόχου. Τη μνήμη του Αγίου Σιμεών του Θεοδόχου την τιμούμε στις 3 Φεβρουαρίου. Την ευλογία του να έχουμε.